υπόνομοι της Κεσάριας κατά τη δυναστεία των Μακεδόνων ήσαν δεδαλώδεις και χρησίμευαν ως κρυσφύγετα παρανόμων. Βοήθεια! Βοήθεια! Ανοίξτε! Βοήθεια! Τι συμβαίνει! Ποιος είναι! Ο καπετάν Μιχάλης! Του Κωνσταντσάκη! Σιγά μην είσαι και ο Χριστός ξανασταυρώνεται! Φύγε φαρσέρ! Θα παράξω την αστυνομία! Κωνσταντίνε! Ρε! Κωνσταντίνε! Τι είναι αυτή η φασαρία, ρε! Ξέρω κι εγώ! Ένας τρελός είναι στο κήπο μας και λέει ότι είναι ο καπετάν Μιχάλης! Θα πάρω τηλέφωνο την αστυνομία! Βοήθεια! Πατριώτες! Πατριώτες! Πατριώτες και καπτάν Μιχάλης ένας είναι, ο Γερομανταρνάκης. Ο πατήρ της αντιπαθούς γειτονοπούλας που πήγε στην Αυστραλία και γλιτώσαμε. Βοήθεια, γειτόνι, σώστε με. Θέλει να με σκοτώσει. Ποιος θέλει να σε σκοτώσει, κύριε Μιχάλη? Η Λιλή Μαρλέν. Ποια, η Λιλή Μαρλέν? Μη δίνει σημασία, ο Γερομανταρινάκης είναι λίγο Μουρλέν, έχει πάθει άνοια. Και δεν μου λες, κύριε Μιχάλη, ποια είναι αυτή η Λιλή Μαρλέν? Η Γερμανίδα που έχουν ρίξει δίπλα μου για να με προσέχει. Και ποιοι την έχουν ρίξει, καλέ? Η Κεστάπο, αυτά τα ναζιστικά κτίνη που έχουν συλλάβει την κορούλα μου και τη βασανίζουν στα υπόγεια της οδού Μέρλιν. Η κορούλα σας, αγαπητέ, βρίσκεται στην Οκεανίδα και βασανίζει τους υποψήφιους δύσμυρους Αυστραλούς γαμπρούς. Τι μου λέτε, βγήκε και Αυστραλία στον πόλεμο, με τις δυνάμεις του άξονα ή με τους συμμάχους? Από την πόρτα σου περνώ και τη γανίζεις. Μύρια. Ποιος είναι? Η Λιλή, νοσοκόμα. Αχ, να την με βρήκε. Κρύψτε με. Κρύψτε με. Που είναι η πίσω πόρτα να δραπετεύσω. Μη φοβάσαι, κύριε Μιχάλη, μη φοβάσαι. Πήγαινε μέσα στη βιβλιοθήκη του Κωνσταντίνου και κρύψου. Δεν θα σε παραδώσουμε εμείς τον εχθρό. Θα κάνουμε κάτι. Όπα. Όπα. Έχω δει πολλούς γέροντες με παράνοια, αλλά αυτός είναι ο παράνοιας. Καλησπέρα σας. Μήπως είδατε τον κύριο Μαντερνάκη, έχω φέρει τη γειτονιά. 2 λεπτά πήγα στην τουαλέτα και τον έχασα. Να σου πω, κύριε Μιχάλη, τον τελευταίο καιρό έχει προχωρήσει πολύ η κατάστασή του. Α, ναι, το συζητώ. Έχει χειροτερέψει πολύ από τότε που φύγει η κόρη του. Ζει σε άλλο κόσμο, σε άλλη εποχή. Καλέ, νομίζω ότι είμαστε ακόμα στην κατοχή. Βρε τον κύριο Μιχάλη, από μικρό παιδάκι τον ξέρω. Τουλάχιστον είναι ο κακομοίρης άκακος. Α, μην το λέτε. Χθες το βράδυ με ξύπνησε με τραγούδια. Μου τραγούδαγε. Ράλι διταγματαλίτες, μπουραντάδι Γερμανοί, τα κεφάλια σας θα πέσουν από τα ντάρτη το σπαθί. Και κράταγε πάνω από το κεφάλι με ένα μαχαίρι. Κουζινομάχαιρο. Όχι, του φρούτου. Άμα είναι του φρούτου, βλέπεις, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει, μωρό άνθρωπος, κατά βάθος είναι καλός χαρακτήρας και με στην τρέλα. Όχι, εγώ φοβάμαι, φοβάμαι πολύ. Αφού δεν μπορώ να σας λέω, μα να με θεωρεί να ζει. Να ζει κανείς ή να μη ζει άμα το έχει χάσει τελείως. Γιατί εσύ, ρε κακομοίρη, δεν το έχεις χαμένο. Εσύ νομίζεις δηλαδή ότι ξέρεις σε ποια εποχή ζεις? Που πήγες εσύ προάλλες στο δισκοπολείο, ρε, και ζήτησες το τελευταίο χι των αδελφών Κατσάμπα. Σοβαρευτείτε, καρσόνα, να δούμε τι θα κάνουμε με τον γέροντα. Και εν πάση περιπτώσει, μπορεί να μην είχαν στο δισκοπολείο το τελευταίο χι των αδελφών Κατσάμπα. Μου βρήκαν όμως μια ωραιότατη συλλογή με επιτυχίες του Τόνι Μαρούδα. Τι είναι αυτό που το λένε αγάπη? Να σου πω, νοσοκόμα, άμα θα έρθει ο γιατρός για τον κύριο Μιχάλη, να δει και αυτό το χάλι. Α, εγώ δε φοβάμαι, σκοπεύω να παραιτηθώ. Δεν μένω άλλο με τον κύριο Μανταρινάκη. Θα φύγω, φοβάμαι, σας λέω. Και πού θα παρατήσεις, μόρι βαρεμένο άνθρωπο? Είναι δυνατόν, κάτσε να έρθει τουλάχιστον η κόρη του, γιατί εγώ θα την ειδοποιήσω να έρθει εδώ σούμπιτι. Φοβάμαι, σας λέω. Δεν μένω ούτε μια μέρα παραπάνω με τον καπετάνιο του Ελλάς. Αν θέλετε, φέρτε τον εδώ, να έρχομαι εδώ να τον φροντίζω. Ούτε κατά διάνοια δεν θα μείνει σε αυτή την οικία ο καπετάν Μιχάλης. Έχουμε την καπετάν Φασαρία. Αρκεί. Και τι θα κάνουμε, ρε Κωνσταντίνε, να τον αφήσουμε τώρα γέρο άνθρωπο να πάρει τους δρόμους? Να τον πάμε σε κάποιο ίδρυμα? Όχι, ρε, όχι και σε ίδρυμα. Δεν μου πάει καρδιά, ρε. Τον κύριο Μιχάλη, ρε. Τον κύριο Μιχάλη σε ίδρυμα που όταν ήμασταν μικρά πηγαίναμε, τραβάγαμε το σόβρακο κάτω και αυτός αντί να θυμώσει μας έδινε καραμέλες. Τις οποίες εσύ τις άρπαζες όλες και τις έτρωγες μόνη σου. Από τα χεράκια μου τις άρπαζες. Φαγάνα! Άρπαγα! Δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνο το γλυφιτσούρικο κοράκι, το οποίο είχα βγάλει, θυμάμαι, τη γλωσσίτσα μου να το γλωσσιάσω. Και προτού το γλωσσιάσω, το άρπαξες και άρχισες να τρέχεις. Θέλω το κοκοράκι μου! Να σου πω, μωρή, αυτά είναι τα χάπια του κύριου Μιχάλη. Έλα, Κωνσταντίνε, υπογλώσσιασέ τα. Έλα, κύριε Μιχάλη, έλα. Εδώ είναι ο ξενώνας. Πώς σου φαίνεται? Άντε, ξάπλωσε τώρα στο κρεβατάκι να ξεκουραστείς. Δεν είναι εποχές για ξεκούραση, Ελένη. Είναι εποχές για αγώνα. Αφού σκέπτομαι αύριο μεθαύριο να πάω στα βουνά.
Στάρματα, στάρματα, εμπρός τον αγώνα. Εντάξει, ησυχάστε, ησυχάστε κύριε Μανταρινάκη. Πότε θα έρθει η νοσοκόμα να φέρει τις ηρεμιστικές ενέσεις? Πάψε ρε, πάψε, εγώ τον καλού χάζει. Εσύ από εδώ το έφερες, από εκεί το όστρεψες, πέρασε τελικά το δικό σου. Ό,τι μπορείς κάνεις, Ελένη, για να μην βρει αυτό το σπίτι γαλήνη. Δεν πρόκειται να βρούμε ποτέ γαλήνη, προτού έρθει η Λευτεριά. Για να έρθει η Λευτεριά πρέπει να φύγει αυτός ο γρουσούς μέσα από το σπίτι. Πότε θα γίνει και αυτό το δικαστήριο? Το λαϊκό δικαστήριο. Και λαϊκό να είναι και αριστοκρατικό να είναι, αυτή την παρήσαχτη θα την πετάξει έξω. Εσύ Μαντράκαλη τι κάνεις εδώ? Γιατί είσαι εδώ? Γιατί δεν πας στο βουνό να πολεμήσεις τον κατακτητή? Πρώτον, γιατί ο κατακτητής είναι εντός της οικίας μου. Και δεύτερον, γιατί εγώ δεν είμαι του βουνού. Είμαι της θαλάσσης. Δεν μ' άρεσε αυτή η δικαιολογία με τη θάλασσα. Αυτός εδώ μου φαίνεται πως είναι χαφιεδό μούτρο. Καλά, ότι είναι μούτρο είναι. Είναι πολύ μεγάλο μούτρο. Ενώ εσύ, κοπέλα μου, πρέπει να είσαι δικιά μας, ε. Αντιστασιακιά. Ε, βέβαια, εγώ είμαι μια κοπέλα στην αντίσταση είμαι. Και έχω και ψευδόνυμο. Υπολογαγός Νατάσα. Τα σέβη μου. Περάστε, να δούμε πόσοι ακόμη θα περάσουν από αυτή τη δύσμηρη οικία. Έφερα κάτι αλαξιές για τον κύριο Μιχάλη και τις ενέσεις του. Και λίγα μιλοπιτάκια που τα έφτιαξα με τα χεράκια μου. Μα καλά, επιτρέπονται γλυκίσματα σε αυτή την ηλικία? Γιατί, νέος μοιάζετε, πόσο είστε? Ε, είμαι 30. Μα τι με ρωτάτε την ηλικία μου, Δεσποινής? Τι σχέση έχει η ηλικία μου με τα μιλοπιτάκια του κυρίου Μανταρινάκη? Μα δεν είναι για τον κύριο Μανταρινάκη τα μιλοπιτάκια, για εσάς είναι. Είσαστε λιγουλάκι λεπτός και θέλω να σας παχύνω. Γιατί? Γιατί εγώ τον άντρα τον θέλω λίγο θρεφτάρι. Το συγκεκριμένο άντρα να μην τον θέλετε καθόλου, Δεσποινής. Γιατί καλέ, εργένης δεν είστε? Ιησούς Χριστός, Νικά. Τα καλά της Δεσποινίδος Ματίνας. Μα καλά, τι έχει τέλος πάντων αυτή η οικία των Μανταρινάκηδων? Κυκλοφορεί ο ιός της Λισανδρίας και το κολλάτε όλες? Σας κόλλαγε η Δεσποινής Ματίνα, ε. Αλλά αυτή γιατί να τη θέλετε? Πρώτα απ' όλα αυτή είναι κοντή. Λυλή είπατε. Το λύ με ο. Ε, όχι, κύριε Μιχάλη, μην επιμένεις. Απόψε δεν θα γράψουμε στους τοίχους της γειτονιάς με σπρέι. Άλλη βραδιά. Άμαν! Η Γερμανίδα είναι πάλι εδώ. Να σου πω, δεν μπορούσαμε να τη διώξουμε, γιατί έτσι θα καταλάβαινε ότι είμαστε της αντίστασης και έχουμε τη μύγα. Ας την εδώ να κυκλοφορεί, να το παίζουμε εμείς άσχετοι, ότι δεν ξέρουμε ότι έχει έρθει για να μας κατασκοπεύσει. Μπράβο. Θα την μπερδέψουμε την Γκεστάπο, Ελένη. Μπροστά τη θα σε λέω Ελένη. Και όχι υπολογαγό Νατάσα. Μπράβο. Να μην μάθει και το κωδικό σου. Μην το όνομα. Αυτή, ναι. Τι συναξάρτη μωρέ εκεί πέρα. Κύριε Μιχάλη, έλα να σου κάνω την ένεση. Να σου πω, κάνε την πάπια και φάε την ένεση για να φωλώσουμε τα νερά. Ξέρω και στα πίτσα. Μου κάνετε ενέσεις να μου μπερδέψετε το μυαλό, να μην ξέρω τι μου γίνεται. Αλλά ό,τι και να κάνετε, εγώ θα τα έχω 400. Μόνο 400, τουλάχιστον 800. Έλα ρε, τέτοια φασία ο πατέρας της Ματίνας, να έρθουμε καμιά μέρα σπίτι να σπάσουμε πλάκα. Παιδιά, μην κανιβαλίζετε, δεν ξέρετε πως θα είμαστε κι εμείς άμα γεράσουμε. Εγώ, Ελένη μου, θα είμαι μια γυραιά πρωταγωνίστρια του θεάτρου που θα με σέβεται όλη η χώρα. Ναι, σιγά μην είσαι και γυραιά Ήπειρος. Ορίστε, αυτή το έχει χάσει από τώρα. Κι εγώ θα είμαι ένα σεξι γέρος που θα τρελαίνονται τα πιπίνια, γιατί εκτός από τη Χάρλεϊ θα έχω και εντούρο. Θα είναι το μόνο ντούρο πράγμα που θα έχει τότε πάνω σου. Ελένη, σε παρακαλώ. Ρε Ελένη, ο Βυζαντινοτέτοιος δεν φρικάρει με το σκηνικό, οι Γερμανοί ξανάρχονται. Αν φρικάρει, λέει, τόσο που φρικάρει, φοβάμαι μην μου πετάξει το γέρο έξω από το σπίτι. Πρέπει να πάρω τηλέφωνο τη Ματίνα. Και τώρα που το σκέφτηκα, επί της ευκαιρίας, ας χρεώσω το αφεντικό ένα τηλέφωνο στο εξωτερικό. Μελβούρνη! Ματίνα! Ματίνα! Και τόσα νούμερα. Τι ώρα να είναι τώρα εκεί? Έλα Ματίνα, τι ώρα είναι μωρή? Η Ελένη με ρε, τι κάνεις ρε Ματινάκι? Άντε έβγαλες στήριο να έρθεις. Τι πράγμα? Βρέθηκε κι άλλος γαμπρός, υποψήφιος. Κατάλαβα. Να σου πω Ματινά, ο πατέρας σου έχει τζεσλέψει τελείως. Θα χαρεί πολύ που θα δει τον γαμπρό. Ναι, ο γαμπρός δεν ξέρω τι γνώμη θα έχει άμα δει τον πατέρα σου. Ναι, εδώ είναι τα παιδιά. Φιλάκια πολλά, φιλιά πολλά. Χαιρετισμούς, χαιρετισμούς. Ναι, και ο Νικόλας σου στέλνει χαιρετισμούς. Όχι, δεν έχει βρει ακόμα γκόμενα. Μόνος του είναι. Και κατά κουζίνα δεν έχει βρει τίποτα. Και ξέρεις τι μου λέει ο Κωνσταντινός? Φρέ αυτό το κορίτσι το Ματινάκι, πολύ μου έχει λείψει. Τι πράγμα? Μπράβο, πάρε το πρώτο αεροπλάνο και έλα. Άντε, σε περιμένουμε. Έκλεισε αυτό. Πάντως ρε Ελένη,
Αυτό το κλίμα Β' Παγκόσμιος Πόλεμος έχει γεννήσει πολλά αρτιστικά αριστουργήματα. Δεν νομίζετε ότι μου πηγαίνει πολύ αυτό το κλίμα εκείνης της εποχής? Και η ατμόσφαιρα, μπορώ να σου πω, και η στρατόσφαιρα. Μη μου το χαλάς, Ελενάκι μου. Φάτε τώρα μια Λίλη Μαρλέν. Όχι, Πεγκουλίνη μου, θα μας κάτσει. Meiner Kaserne vor der großen Top steht eine Laterne und steht sie noch davor. Da wollen wir aus Wiedersehen bei der Laterne. Wohl, wir stehen wie einst Lili Marlen. Wie einst Lili Marlen. Hey, Mama, ja? Δεν είμαστε καλά. Τι κάνεις στο δωμάτιό μου, μουρλόγερε, μουρλογέροντα? Κλείσε το φως. Έχουμε συσκότηση. Συσκότηση μυαλού έχουμε. Τι κάνεις εκεί με το ραδιόφωνο, Χριστιανέ μου? Θέλω να πιάσω BBC, να δω τι γίνεται στο Στάλιγκραντ. Να σου πω εγώ τι γίνεται στο Στάλιγκραντ. Η μαφία αλωνίζει, η μαύρη αγορά δίνει και παίρνει και ανοίξανε και fast food, αυτό το McDonald's, πώς το λένε. Τι McDonald's? Μα τι, μπήκαν οι Σκοτσέζοι στη Ρωσία? Ναι, με τις γκάιντες. Πήγαινε, Χριστιανέ μου, κοιμήσου. Πού είναι η νοσοκόμα σου? Κοιμάται του καλού καιρού. Εκεί που πήγε να μου κάνει την ένεση, της γυρίζω το χέρι και την καρπώνω στο μπούτι. Ο Χριστός και η Παναγία, αφήστε με, κύριε Μανταρινάκη, να κοιμηθώ, σας παρακαλώ. Κάνε στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε. Ποια είναι αυτή? Η Σοφία Βέμπο. Και γιατί λέει κάνε στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε ξεπεράσω? Γιατί δεν λέει βάζει ο Ντούτσε τη στολή του με τη σκούφια την ψυγή του? Γιατί... γιατί και αυτό επαναστατικό. Αυτό που λέει επαναστατικό τραγούδι. Βεβαίως, αλλά είναι συνθηματικό. Δηλαδή λέει ευθαρσός στους Ναζί, κάνε στην άκρη να περάσω, και ταυτοχρόνως δίνει στίγμα στους αντάρτες. Λέει απόψε θα σε ξεπεράσω, εννοώντας απόψε θα σε ξετινάξω. Και εννοεί βεβαίως την ανατίναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Σοβαρά, παιδί μου, αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Πάω να χυμηθώ χαρούμενος. Άντε στο καλό να ησυχάσω κι εμείς. Θα μιλήσω όταν θέλω να μιλήσω. Άκου να νομίζω ότι αυτή είναι η Σοφία Βέμπο. Ακόμη και εγώ που είμαι άσχετος από λαϊκά άσματα, κατάλαβα μέσα ότι αυτή είναι η... πώς τη λένε, η Ελευθερία Αρμανιτάκη. Κάνε στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε ξεπεράσω. Καλέ, πού μου κόλλησε εμένα αυτό? Λες και τ' άκουγα το βράδυ στον ύπνο μου. Κάνε στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε ξεπεράσω. Το άμαθες κι εσύ το συνθηματικό? Πολύ αργά, βρώμο Γερμανίδα. Η γέφυρα ανατινάχτηκε. Ποιο συνθηματικό, κύριε Μιχάλη? Το τραγούδι της τραγουδίστριας της Νίκης, της Σοφίας Βέμπο. Το κάνεις στην άκρη να περάσω? Καλή είναι το τελευταίο σου ξέ της Άντζελας. Κύριε Μιχάλη, θα πεταχτώ μέχρι το σπίτι να φέρω το πιεσόμετρο. Μην κουνήσεις. Άντζελα. Υπολοχαγένα τάσα! Ξύπνα! Παναγία μου, τι είναι, κύριε Μιχάλη, τι έγινε? Ανατινάχτηκε χτες η γέφυρα. Ποια γέφυρα, της Κατεχάκη? Του Γοργοποτάμου, Ελένη. Τι μου λες, Μπαρμπα Μιχάλη, άσε με να κοιμηθώ, Χριστιανέ μου. Καμία γέφυρα δεν ανατινάχτηκε. Μάθαν τα σχέδια των ανταρτών τα SS. Και νομίζω πως ξέρω πως θα μαθαίνουν. Ο καθηγητής παριστάνει πως είναι δικός μας για να μαθαίνει τους κωδικούς και να τους μεταφέρει στη Γερμανίδα νοσοκόμα που εγώ τις καρφώνω τις ενέσεις. Το Θεός δεν το θέλει αυτό που τραβάω, ούτε ο Θεός ξενυχτισμένη γυναίκα να ακούω πρωινιάτικα αντελήριο σουρεάλα. Πώς είσαι εσύ ξενυχτισμένη και πώς ήσουν χτες βράδυ έξω αφού απαγορεύεται η κυκλοφορία? Μήπως είσαι κι εσύ δικιά τους? Δοσύλλογοι! Μη φωνάς, καλέ! Όχι, εγώ δεν είμαι δικιά τους. Εγώ δεν ξέρεις που είμαι κάθε βράδυ.
Εγώ κάθε βράδυ είμαι με τους συντρόφους συναγωνιστές και τυπώνουμε όλοι μαζί στον πολύγραφο προκηρύξεις. Να σου πω, επειδή τύπωσα πάρα πολύ χτες, τώρα απαράτα με να κοιμηθώ. Μαύρα κοράκια με νύχια γαμψά. Όπα! Έλα, Ελένη, τώρα που λείπει ο Χαφιές και η Κεσταπίτισσα, να τραγουδήσουμε αντάρτικα τραγούδια. Όχι, Θεέ μου, δεν γίνεται, δεν γίνεται αυτό να μου συμβαίνει. Αγρία φράζουν για αίμα διψούν, το Δημητρό στην κρεμάλα να βρουν. Να σου πω, κάνα πιο χαρούμενο δεν έχεις? Ναι, αμέσως, αμέσως. Τρί αγράμματα μονοφωτίζουν την ελληνική μας τη γενιά. Έλα, διπολοχαγένα τάσα, να χορέψεις τώρα καζαντζόκ. Να χορέψω, να χορέψω, γαμώ τη ματίνα μου, γαμώ. Αν το κάνω πρωινιάτικα. Άντε, τραγούδασε να χορεύω εγώ. Και μας δείχνουν φωτεινό το δρόμο. Ζήτω, ζήτω, ζήτω το ΕΑΜ. Καλά το κάνω. Ζήτω, ζήτω, ζήτω το ΕΑΜ. Έχω δει και χειρότερα, Κωνσταντίνε μου. Εγώ είχα ένα θείο που νόμιζε ότι ήταν κόκορας και έμπαινε στο κοτές και κυνήγαγε τις κότες. Από αυτόν πρέπει να έχεις πάρει, βρε Μάρθο, γιατί και εσύ μυαλό κοκόρου έχεις. Τι λες τώρα, Κωνσταντίνε? Έλα, πήγαινε γιατί περιμένω τη Γερμανίδα. Τη νοσοκόμα του Γέροντα, τη Λιλή Μαρλέν. Όχι, παιδάκι μου, τι λες, μωρέ, αλλούτερε τώρα. Γνώρισα μια Γερμανίδα προχθές στην Ακρόπολη, μπουκιά και συγχώριο. Μπράβο, βρε Μάρθο. Μπράβο που πηγαίνεις και θαυμάζεις τα αρχαία μας μνημεία. Όχι, πηγαίνω και θαυμάζω τις τουρίστρες που θαυμάζουν τα αρχαία μας μνημεία. Μάρθο, είσαι εμετικός. Η Χέλγα όμως δεν έχει την ίδια γνώμη. Μάρθο μου λέει, εμείς οι δύο θα κάνουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση πράξη. Και ξέρεις τι εννοεί ένωση και πράξη? Πάντως όχι το όραμα του Χέλμουντ Κολ. Πράγματι, αυτό είναι το όραμα της Χέλγας Κολ. Γιατί έχει ένα γκολ, αδελφάκι μου. Πάω να φύγω. Είναι προτιμότερος ο γέρον άφρον παρά ο νέος παράφρον. Ναι, ναι, πήγαινε γιατί έχω να μάθω και γερμανικά. Μάλιστα πήρα και μία μέθοδο. Βέβαια η Χέλγα ήδη μου έχει μάθει τα απαραίτητα, όπως Ich liebe dich, σ' αγαπώ. Griechenland ist schön, η Ελλάδα είναι ωραία. Du machst mich geil, baby. Αυτό τι θα πει? Αυτό θα πει, με φτιάχνεις μωρό μου. Άκου και το επόμενο που είναι. Ο παπα, τι θα πει? Ποιο επόμενο? Μετά το με φτιάχνεις έχετε το με... Άστο! Άστο! Τι το βάφεις τώρα αυτό κατακόκκινο, δεν καταλαβαίνω, πού θα το βάλεις? Γιατί έτσι όπως ήταν, πού θα το βάζα, μωρή, χάλια ήταν. Τώρα ένα κόκκινο σκαμπόλο και κάπου θα κολλήσει. Να σου πω, κάνα time out τώρα να γλυκαθείς. Τι έχεις φέρει, μωρή, τι έχεις φέρει? Τέλεια σοκολατίνα. Άψογη, μιλάμε, έχει να μπει γλυκό εδώ μέσα από τότε που φύγει η Ματίνα. Στερητικό σύνδρομο έχω πάθει. Αυτό σκέφτηκα και εγώ και επαναφέρω μερικές πάστες. Ρε Λενάκη, κάνε ένα καφέ να τα πούμε. Αλλά είσαι πολύ φιλενάδα και θα σου φτιάξω ελληνικό καφέ με ρακλίδικο. Miner Kaserne from the Kosen Top. Τι μου έχει κολλήσει αυτό το τραγούδι, το λέω συνέχεια. Ελάτε εδώ! Πού πάτε! Άσε με! Άκουσα τη φωνή του κατακτητή. Όχι, όχι, καπτάν Μιγάλη, δεν ήταν ο κατακτητής. Η φιλενάδα μου είναι ηθοποιός και τραγούδαγε το Λιλί Μαρλέν. Α, και γιατί τραγουδάει στα γερμανικά? Μήπως είναι από τις θεατρίνες που διασκεδάζουν τους γερμαναράδες? Α, τόσο τζαζ. Τόσο τζαζ. Λέω ότι η φίλη μου τραγουδάει επίσης και τζαζ. Έφερα μερικές παστούλες στην Ελένη. Θέλετε μία? Σιγά, μωρή Πέγγι, τρελός είπα από τον άνθρωπο, δεν κουφός. Όχι, ο κύριος Μιχάλης έχει ζάχαρο. Εγώ ευχαρίστως καταβροχτίζω μία. Και πού τις βρήκες τις πάστες, μέσα στην κατοχή? Τέτοιες πολυτέλειες τις έχουν μόνο οι κατακτητές και οι μαυραγωρίτες. Τώρα τι του λένε, Ελένη? Τώρα του λένε... Είχε κάτι κοπεδάκια στα τουρκοβούνια, τα πούλησε και τα αγόρασε σοκολατίνες. Μα είσαι σίγουρη, ή μήπως την έκανε δώρο κανένας Γερμανός που την είχε αγαπητικιά? Δεν έχω πάει με κανένα Γερμανό, ούτε καν με το Βαγγέλη Γερμανό. Κι άλλα εξαφανισμένα ήδη βλέπω. Ελένη, πού βρήκες τον καφέ και τη ζάχαρη? Μήπως είσαι κι εσύ από αυτές? Όχι καλέ, εγώ δεν είμαι από αυτές, εγώ είμαι από τις άλλες. Και αυτά τα εξαφανισμένα ήδη δεν είναι δικά μου, είναι του καθηγητή. Άλλη μία απόδειξη της προδοσίας του. Ναι, έχεις δίκιο. Τώρα που το σκέφτομαι, άμα τα μαζέψεις όλα μία σούμα, η κατακουζίνα είναι Αρτέμις Μάτσας. Τελευταία φορά που μπαίνω στο αυτοκίνητό σου, Μάρθο. Αυτή η λιγιώδης ταχύτης με αναδόμησε εσωτερικά.
Τα νεφρά μου έχουν πάει στο ύπαρ. Το ύπαρ έχει πάει στους πνεύμονες. Οι πνεύμονες έχουν πάει στην καρδία και η καρδία μου έχει πάει στην κούλουρη. Είναι ραλιάρικο αυτοκίνητο η Πόρσε, αγόρι μου. 280 ύπη είναι αυτή. Και τι τους θέλεις, βρε, τους 280 ύπους. Ένας δεν σου αρκεί. Αυτοκίνητο είναι, Κωνσταντίνε, δεν είναι κάρο. Εν πάση περιπτώσει, σε ευχαριστώ που προσεφέρθησες να με φέρεις. Έχω να σε γράψω τώρα. Μη φανταστείς ότι σε έφερα από Ευγένεια. Αφού τελικά μέστησε η Χέλγα και ήξερα ότι η Πέγκη θα είναι εδώ, σκέφτηκα να περάσω να την πάρω να πάμε στο κλαμπ της Ακάλης. Είναι εδώ και η Γκασόνα, δε! Παρούσα, αγαπητοί μου, καλά άκουσα τη φωνούλα σου. Κατά κουζίνη μου, κακά άκουσα τη φωνούλα σου. Αυτός ο ξανθός που αγκαλιάζει τη θεατρίνα, μήπως είναι Γερμανός. Για βόλσερ, κομμαντάντε! Ριχάινε, ρε μπείτε! Δε σε φοβάμαι, βρωμοναζί! Πού σου! Φραγκφούρτε! Ράινερ Βέρνερ Φασμπίντερ! Βιμ Βέντερς! Έλα Μάρθο, σταμάτα, σταμάτα, πια είσαι ανόητο στα μάλα! Κάστε ρε, μην τον αποτρελάνουμε τον άνθρωπο! Εντάξει, μωρέ, μια βλακίτσα κάναμε. Αγάπη μου, πάμε να σκάω το τραπέζι στο κλαμπ της Ακάλης. Ελένη μου, βασίλισσα με, έχει βασίλισσα. Γεια σας. Τσάω. Αυτό το βρωμοθήλικο καλά το έλεγα εγώ. Πώς τραβιέται με τους Ναζί. Έλα εδώ καλέ. Έλα εδώ καλέ, εσύ. Έλα εδώ. Πάρε τώρα μια χούφτα χάπια για να ηρεμήσεις, γιατί εσύ σε λίγο θα θέλεις όλη τη φαρμακαποθήκη. Ελένη, δεν θα τα πάρω. Πάρτα. Πάρτα για να θολώσει τα νερά. Καλά. Τα πήρα. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τώρα που τον χαπακώσαμε, εγώ θα πεταχτώ μέχρι το σπίτι να βάλω ένα φορεματάκι έτσι πιο της προκοπής, γιατί εδώ μέσα κυκλοφορούν κεριένιδες. Μη μας βλέπουν κι ασουλούποτες. Δεσποινής. Μη γουνιέστε έτσι, Δεσποινής. Νοσοκόμα είστε. Δεν είστε μαούνα που περνάει το καβοντόρο. Γεια σου, μωρή, κατά κουζίνα με τα ζουξέ σου. Άτιμο! Παράτα με, Γκασόνα. Έχω να συγγράψω εγώ. Τι πάει να γράψει ο παλιάνθρωπος. Τις λίστες των πατριωτών που θέλει να προδώσει. Εμένα μου λες. Άστον τώρα να αυτόν. Πάμε στην κουζίνα να με βοηθήσεις να τελειώσω την καρέκλα. Βρωμοχάφια. Κατά Μιχαλή. Να σου πω, περίμενε μια στιγμούλα να πάω εγώ στην αποθήκη να φέρω λίγο νεύτη γιατί μου έχει κολλήσει το χρώμα. Τώρα θα του δείξω του δοσύλλογου. Καλά, τώρα θα δημιουργήσουμε χρωματικά. Πού πήγε καλό καπτάν Μιχάλης? Πού πήγε καλή την βογιά? Αμάν. Καπτάν Μιχάλη, τι κάνεις εκεί? Τελειώνω το μη. Μη! Τρί αγράμματα μόνο φωτίζουν την ελληνική μας τη γενιά. Έλα και εσύ, Ελένη. Και μας δείχνουν φωτεινό το δρόμο. Ελένη, άκουσε με καλά. Αν θέλει ο κύριος Ματαρινάκης να τραγουδήσει αντάρτικα, να πάει στο φεστιβάλ της ΚΝΕ ή ακόμη καλύτερα στα γραφεία του στον Περισσό. Γιατί εδώ μέσα ούτως ή αλλιώς βρίσκεται ως εκ Περισσού. Μην τον ακούς, καπτά Μιχάλη. Σε πάω εγώ στην Παπαρίγα, της κάνεις αντάρτικη καντάδα. Και εσύ, Κωνσταντίνε, πήγαινε τώρα στη βιβλιοθήκη σου να διαβάσεις, αλλά να πας έτσι πισωπλατώντας. Με την πλάτη. Και γιατί να πάω με την πλάτη? Γιατί άμα στρίψεις, μπορεί και να ζαλιστείς. Γκαρσονίστηκες ανοησίες. Στόπα, Κωνσταντίνε μου, θα ζαλιστείς. Ζαλίστηκες τώρα. Τι είναι αυτό, Ελένη? Κωνσταντίνε, μην βγαίνει να βγάζει άσχημα συμπεράσματα. Άμα φέρω από μέσα και το κόκκινο το καρεκλάκι που ζωγράφισα, το βάλω από κάτω, θα έχουμε μια χρωματική αρμονία. Θα δέσει πάρα πολύ. Πάψε! Πάψε, Κασόνα! Ο τρελόγερος το έκανε αυτό. Λοιπόν, ακούστε με καλά, κύριε Ματαρινάκη. Ως εδώ και μη παράκει. Δεν σε φοβάμαι, Ρουφιάνε. Και να θέλει εμένα να βγάλει από τη μέση, υπάρχουν άλλοι πατριώτες που θα βγάλουν εσένα από τη μέση. Του κάμπα καλά, υπολόχα γένατά. Καλά τα είπες, καπτάν Μιχάλη. Ηρέμησε τώρα. Σε καλά μου τα πελένει. Τι συμφωνείτε με ό,τι λέει? Γιατί τώρα αφήνετε να ζει σε ένα ψεύτικο κόσμο? Ακούστε με καλά, γέροντα. Συνέλθετε. Ζούμε το 1999. Εντός ολίγου μπαίνουμε στο 2000. Δεν υπάρχει αντάρτικο. Δεν υπάρχει γερμανική κατοχή. Δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Και να, αν δεν με πιστεύετε, εδώ, διαβάστε στην εφημερίδα. Τι λέει εδώ? Πτώση του Dow Jones. Τι είναι αυτό, έπεσε κανένα αγγλικό οχυρό? Στην ημερομηνία διαβάστε εδώ. Τι λέει, 1999. Τι είναι αυτό? Τι γράφει εδώ η εφημερίδα, υπολοχαγένατά σαν? Τι να σου πω τώρα, καπτάν Μιχάλη. Η αλήθεια είναι ότι αυτά που λέει το βλαμμένο είναι αλήθεια.
η Ελένη δεν είναι η υπολοχαγός Νατάσα. Δεν είσαι. Δεν είμαι υπολοχαγός Νατάσα. Υπολοχαγός Γκρανκάσα είμαι εγώ. Κατάμε, να σου πω, μωρέ, μην το παίρνεις κατάκαρδο τώρα, δεν έγινε και τίποτα. Να σου πω, μωρέ. Έλα εδώ, Ελένη. Έχεις δουλειά εσύ. Αφού σ' αρέσει να ελοχρωματίζεις τόσο πολύ, θα επαναφέρεις τη θύρα εις την προτέρα της κατάσταση. Εμπρός μας. Να καταλάβεις ποιος είναι ο άντρας εδώ μέσα. Ας βάλω τους δύο πόδες σε ένα υπόδημα. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καταγουζινός εγώ. Ελοχρωμάτιζε, ελοχρωμάτιζε, γιατί αν δεν ελοχρωματίσεις, θα την ελοχρωματίσεις, λαϊκιστή, θα την πάψεις. Έλα, κύριε Μιχάλη, φάε λίγη σου πίτσα. Έλα, μη με στεναχωρείς. Θες να σου κάνω τηγανιτές πατατούλες που σ' αρέσουν? Αχ, κύριε Μιχάλη, άσε τα πείσματα, έχεις να φας από χτες. Αν συνεχίσεις το ίδιο βιολί, θα σε πάμε στο νοσοκομείο. Έστυψα φρέσκα πορτοκάλια. Α, βιταμίνη C, είναι απαραίτητη. Στην υγειά σας. Τι κάνεις, μωρή τρελή, για σένα την έφερα την πορτοκαλάδα ή για τον κύριο Μιχάλη? Και σιγά με την έπινε, αφού το νερό δεν πίνει. Δεν κουνιέται, δεν μιλάει, δεν αντιδράει, δεν κάνει τίποτα. Ναι, για κάνω πέρα. Κύριε Μιχάλη. Κύριε Μιχάλη. Κύριε Μιχάλη. Κύριε Μιχάλη, δεν είσαι εντάξει. Δεν θα πεις μια κουβέντα έτσι και στη φιλενάδα σου? Έλα, κύριε Μιχάλη, πες μου κάτι. Πες μου, τι κάνεις, Ελενίτσα? Μπα. Μούγκο, κύριε Μιχάλη. Πες μου, τι κάνεις, Τέος υπολογαγένα Τάσα? Χειρότερα. Τι γίνεται, μωρή, εδώ, τι κάνουμε τώρα? Να σου πω, δώσ' του νερό, ξέρεις με το ζόρι, μας πάθει αφυδάτωση. Κι εγώ πάω κάτω. Καλά, μωρή, κατά κουζίνα, μιλάμε, θα σε σκυλοβρίσω. Κύριε Μιχάλη, τι θα κάνεις τώρα, θα φας ή θα με σκάσεις? Τέρμα. Δεν ξαναναλαμβάνω πια γέρους. Από εδώ και προς θα αναλαμβάνω μόνο νέους, ωραίους και κατά προτίμηση συνεργένιδες. Η Ειρήνη η Αθηναία είχε στα ιδιαίτερα διαμερίσματά της ψηφιδωτή γούρνα με οπές από όπου εκτινάσετο θερμόν είδωρ υποπίεσιν και θεωρείται πρόδρομος του σημερινού τζακούζι. Καλά, μωρή, κατά κουζίνα τα έχω πάρει πολύ χοντρά. Ποια έχεις πάρει, καρσόνα, και τι χοντρά και τι λεπτά, και αφενός ομιλείς απαράδεκτα ελληνικά και αφετέρου μπαίνεις στο γραφείο μου χωρίς να κρούσεις τη θύρα. Αυτό που πρέπει να κρούσω είναι την κεφάλα σου. Την παρώ, την κρούσω κάτω μέχρι να σπάσει. Ξεροκέφαλε, που νομίζω τα ξέρεις όλα. Το έχεις υπόψη, ρε, ότι ο κύριος Μαντερνάκης έχει πάθει χοντρή καταθλιψάρα από τότε που του πες την αλήθεια? Άκουσε, Ελένη, θεωρώ ότι δεν πρέπει να αφήνουμε κανέναν άνθρωπο να ζει με ψευδαισθήσεις. Όπως εσύ, κακομοίρα, ζεις με την ψευδαίσθηση ότι μια μέρα αυτή η οικία θα γίνει δική σου. Καλά, αντιπαρέρχομαι την τελευταία πίπα και σου λέω ότι τουλάχιστον πριν ο άνθρωπος ήταν χαρούμενος. Δεν έχεις ακούσει το τραγούδι «Ας τον τρελό στην τρέλα του»? Και τι θέλεις τώρα, Ελένη? Θέλω να τον ξαναδώ ζωηρό και ευτυχισμένο. Αυτό ας τον αναλάβει κάποιος η δήμονη ιατρός. Αυτό αποκλείεται, γιατί άμα το αναλάβει η δήμονη ιατρός, έτσι που θα το δει τώρα σαν τον Βούδα, θα του κλείσει ήττα στο δαφνί. Μήπως θα έπρεπε? Όχι, δεν θα έπρεπε. Καθόλου δεν θα έπρεπε. Εμείς οφείλουμε να τον παραδώσουμε όπως τον παραλάβαμε. Τώρα από εκεί και πέρα τι θα κάνουμε, τι είναι δικός σου λογαριασμός. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, Ελένη, το σατανικό μυαλό σου έχει συλλάβει πάλι κάποιο σχέδιο. Ο Θεός και η ψυχή μας. Και θα παίξουμε τέτοιο θέατρο. Παιδιά, μια στιγμή. Εσάς θα σας καταλάβει γιατί είστε και αγκούρια. Εντάξει, εγώ που είναι η δουλειά μου, ναι, να τον δώσω το ρεστάρι. Βρήκε ευκαιρία η άλλη. Δεν μου λες και ο καθηγητής τι λέει για όλα αυτά. Τι να πει, μωρέ, αναγκάστηκε να συμφωνήσει, αφού αυτό θέλει για το χάρι του καιρού. Τι, θα παίξει και ο ίδιος? Γκεστάρ. Λοιπόν, Πέγγι, εσύ που είσαι του σκηνιού και του ζενιδιού, θα αναλάβεις τα κοστούμια. Αύριο που έχουμε ρεπό, δίνουμε παράσταση. Θα καλέσουμε και κριτικούς. Minor concern, hold them, cause them talk. Städtene, Laterne und Städtsin auf davor. Da wollen wir uns wieder sehen. Bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marie. Einer aus,
does believe since hardened that someone glide that out. Τάγκε, μον χενεράλ, τάγκε, φρόιλαϊν Λίλι. Εσύ, Λινίτσα, γιατί δεν υποκλίνεσαι στο ταλέντο μου? Φτάνει που υποκλίνεσαι εσύ στον κατακτητή. Καλά το έλεγε μωρή ο καπτάν Μιχάλης ότι είσαι πουλημένη. Πουτάνα. Τι συμβαίνει εδώ? Καπτάν Μιχάλη, οι Γερμανοί επίταξαν το σπίτι μας. Γεια, γεια, αυτό το σπίτι πολύ μ' αρέσεν, γι' αυτό το επιτάξεν. Χάιλ Χίτλερ! Χάιλ! Ελένη, τι συμβαίνει εδώ? Ο καθηγητής έλεγε πως δεν υπάρχουν Γερμανοί. Προσπαθούσαν να σε τρελάνουν, γιατί ξέρουν ότι είσαι πολύ ισχυρό μέλος της αντίστασης. Γι' αυτό τυπώσαν και ψεύτικες εφημερίδες. Και σε πίεσαν να συμφωνήσεις. Αφού τα καταλαβαίνεις όλα, τι ρωτάς? Το ξέρα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Δεν σας φοβόμαστε, φασιστόμουτα. Η λευτεριά δεν θα αργήσει να έρθει. Πάψε, γέρο, μη σε στήσε στον τοίχο της Κεσαριανής. Ράους, du machst mich geil, baby. Τι σημαίνει αυτό? Άστο. Έχουμε βάσιμες πληροφορίες ότι κάποιος εδώ μέσα τυπώνει παράνομες προκηρύξεις. Μην ανησυχείς, Φρόιλαϊν Λίλι. Τάπεν, έχω τον άνθρωπό μου που θα μας τα καρφώσουν όλοι. Έλα μέσα κατά δότεν. Τι είναι αυτό, ρε? Βρήκα κουκούλεν, βρήκα σακούλεν. Δείξε μας ποιος είναι αυτός που συνεργάζεται με την αντίσταση και την πόλη προκηρύξεν. Κάθαρμα, προδότη, σε κουλεύτηκες τελικά. Το ξέρα ο καθηγητής. Του σουρουφιάνε. Ήταν πολλά τα λεφτά, καπετάν Μιχάλη. Δεν μπορούσα να με τα πάρω. Και τώρα μίλα εσύ, προδότεν. Ρα, ποιοι είναι οι συνεργάτες σου? Θα μου πάρεις κουβέντα μέσα από το στόμα. Αυτό θα το δούμε. Φέρταν τα βραστά αυγά να τα βάλω κάτω από τις μασχάλες. Βάλε μου βραστά αυγά. Με ευκαιρία θα μου κάνεις και αποτρίχωση. Α, πεισματάρα Ελληνίδα. Όταν θα σου δίνω τα τσιγάρα στο κορμί σου, θα με παρακαλάς να σου σκοτώσω. Πάντε, Γερμανά, θα σου βάλω τη σβάστικα εκεί που ξέρεις. Και με ευκαιρία γκομενά σου να γκούρι. Αυτό δεν ήταν μέσα στο σενάριο, εντάξει? Δεν ήταν, αλλά είπα και εγώ να το σχεδιάσω. Σκάσε, Ελληνίδα! Χτύπα! Δεν σε φοβάμαι! Αυτά που κάνεις πάντα εις βάρος σου γυρνάνε! Είναι παλιό σκυλό! Όχι! Κάτσε, παππού! Θα μας κόψει το καλύτερο τώρα που βαράνε την Ελένη! Με το τουφέκι μου στον νόμο! Σκάσε! Σκάσε, είπα! Σε πολλούς κάμπους και βουνά! Πατριώτες, μη φοβόσαστε! Θάνατος στους κατακτητές και στους προδότες! Ορέστη! Και στο μνηστήρασμα το βουνό! Ορέστη! Ανεπανάληπτος! Ανεπανάληπτος θα είμαι εγώ. Τώρα θα δείτε, και εσύ ο Γερμαναράς, και εσύ η Κοκότα, και εσύ η Κοντή. Μήπως τον παρακάνουμε στον αυτοσχεδιασμό? Και εσύ ρε Χαφιέ, πηγαίνετε όλοι και στηθείτε κοντά στη σβάστηκα. Προχώρα σπίουνε. Και εσύ κολο Γερμαναρά. Ζήσεις, παλικάρι μου! Και εσύ, ταραλέο μου κορίτσι, είμαι πολύ περήφανος για σένα. Σε ευχαριστώ πολύ, παππού. Είμαι πολύ συγκινημένη κι εγώ. Τώρα, ο Ρέστης θα πάει να θάψει τα πτώματα στον κήπο και εμείς πάμε στο δωμάτιό σου να φας καμιά σουπίτσα, να κοιμηθείς και σου έχω και ένα ευχάριστο νέο. Έρχεται η κόρη σου απόψε. Την απελευθέρωσαν? Όχι ακριβώς. Αυτή υδραπέτευσε, τόσο γενναία. Α, τέτοια συγκίνηση δεν έχω περάσει ποτέ στη ζωή μου. Πάμε, πάμε, μην πάθεις και κανένα έμφραγμα. Έλα, φτούξε ελευθερία. Αχ, ωραία περάσαμε. Ωραία περάσατε εσείς, Δεσποινής, γιατί βρήκατε και την ευκαιρία να πέσετε πάνω μου. Πάντως είχε χαβαλέ, Αυτά τα χαβαλέ, πως τα λες, Μάρθο, εγώ τα συχαίνομαι.
Και όσο σκέφτομαι ότι από μια μεριά θα μπορούσαν να με βλέπουν οι φοιτητές μου να παριστάνω τον καταδότη φορώντας χαρτοσακούλα στην κεφαλή, από όσιο πατάπιο που είναι τώρα το παρατσούκλι μου θα μου κολλούσαν και το όσιο σακούλιος. Εγώ τώρα, αφού θα έρθει και η κόρη του γερο Μανταρινάκη, δεν χρειάζομαι πια, οπότε... Πότε θα ξαναειδωθούμε, κυρία καθηγητά? Του Οσίου Σακουλίου. Κεφάλαιο 43. Ο Ελλάς στις πόλεις. Στην Αθήνα, από το 1941 κιόλας, ο ίδιος ο Άρης είχε οργανώσει με άλλους συνεργάτες του τη φανέλα του Αντάρτη. Ένα δεύτερο του Άρη στα βουνά, η φανέλα αναπτύχθηκε. Αγκάλιασε πλατιές μάζες στην Αθήνα και στον Πειραιά. Πολλές φορές ο σύνδεσμος του ΕΑΜ με τον Άρη, ο Γιάννης Χαϊδηπαναγιώτη, είχε μεταφέρει το αντάρτικο φαρμακευτικό υλικό και άλλα είδη. Ελένη! Τι έγινε, Γιαβόλ, μον γενεράλ! Ελένη, ξύπνα, συνέβη κάτι φοβερό. Ο καθηγητής ο Ρουφιάνος δεν πέθανε τελικά. Είναι ζωντανός. Και κουράγιο, παιδί μου. Φοβούμαι ότι μπορεί να καθάρισε και τον Ορέστη. Τι έγινε εδώ, καλέ, με πήρε ο ύπνος. Μη μου πεις ότι κατέβηκες κάτω. Μην ανησυχείς, η ζωή η δική μας δεν κινδυνεύει. Τον εξουδετέρωσα. Του κοπάνισα μια στο κεφάλι με να βάζω. Αμάν, τι έκανες εκεί κατά Μιχάλη, Παναγία μου. Αχ, μάνα μου, το κεφάλι μου. Δεν θέλει να σπάσει. Και το σώμα μου, το αισθάνομαι πιασμένο. Δεν μπορώ να κοιμηθώ καθόλου. Παναγία μου, με έχουνε δέσει. Ελένη! Χριστός και Απόστολος. Μωρή κατά κουζίνα, δόξα το Θεό ζεις. Εγώ ζω, αλλά άμα λυθώ εσύ δεν θα ζεις. Μη μας απειλείς, δοσύλλογε. Άντε πάλι. Σχασμός. Α, Ελένη, αυτός με χτύπησε στη μούρη. Και μη βαράς κι εσύ. Τέτοια σου πρέπουνε προδότη. Πάτη να. Βρήκες ευκαιρία, καρσόνα. Σκάσε κι εσύ, ρε. Σκάσε με ξανακυλήσει ο γέρος. Ελένη, αυτό που θέλει να κάνουν αυτοί σε σένα, θα το κάνουμε τώρα εμείς αυτόν. Σβήσει απάνω του ένα τσιγάρο. Να το σβήσω, γιατί όχι. Ελένη, τι πας να κάνεις? Δεν μου λες κατά κουζίνα, πιανού είναι το σπιτάκι. Είσαι γελία τα μάλα. Α, έτσι, είμαι γελία. Καπτάν Μιχάλη πήγαινε στην κουζίνα και βράσε δύο αυγά. Δεν μου λες πώς τα θέλεις ρελιγμένα τα αυγά στη μασχάλη? Τα θέλεις σφιχτά ή μελάτα? Έτσι και λυθώ, Ελένη. Πώς να είναι τέτοια ώρα? Δεν είμαστε καλά. Τέτοια ώρα. Ρε, λες να είναι. Λες να είναι η Ματίνα! Ελενίτσα μου! Πρώτα σε βρίσκω! Πατέρα! Ματίνα! Κόρη μου! Πατέρα! Τι πατέρα, μωρέ Βιολετέρα! Δεν βλέπεις! Τι πάθατε, κύριε καθηγητά? Ρώτα τον πατέρα σου και την καρσόνα τι έπαθα!
κύριος καθηγητής συνεργάζεται τώρα με τους Γερμανούς. Μπαμπά, πρόσεξέ με. Εγώ είναι η κόρη σου η Ματίνα, που δεν κατέφερε ακόμη σε καμιά ήπειρο να βρει γαμπρό που να εκτιμήσει αυτά τα λίγα στο προσόντα της. Λοιπόν, μπαμπά, τι έχουμε πει? Ότι δεν υπάρχουν αντάρτες. Σωστά. Και ότι δεν υπάρχουν εδώ σύλλογοι και χαφιέδες. Πώς δεν υπάρχουν? Εγώ έναν εδώ μπροστά μου τον βλέπω. Και ότι δεν ζούμε κάτω από το ζυγό των Γερμανών. Σωστά. Τα θυμήθηκα όλα. Δεν ζούμε κάτω από το ζυγό των Γερμανών. Μεγάλος είναι ο κύριος. Συνήλθε. Ζούμε όμως 400 χρόνια κάτω από τον τουρκικό ζυγό. Όχι. Εσύ, κοπελιά, θα πρέπει να είσαι... Εγώ, να μην είμαι η Μαντώ Μαυρογένους. Α, δεν σε φοβόμαστε, Πασά. Ένας, μωρένας, έλα Μαντώ. Έλα κι εσύ, Πορτμαντώ. Ένας αητός καθότα, ναι μωρέ καθότα, α ναι, στον ήλιο και λιαζότα, ναι μωρέ και λιαζότα, α ναι.